έγινε. Την απονομή θα κάνει ο κύριος Κωνσταντίνος Ομαδάκης από την δημιουργική ομάδα του Good Water Wild. Πρώτος λοιπόν στην κατηγορία 30 συν. Ναι. Ρέιζης Ιωάννης, 2.24 από τη Θάσο. Δεύτερος ο Σμιλιάνης Κώστας από το Βέλος, 2.31-58. Τρίτος Παπαϊωάννου Βαγγέλης από τα Χίλια Δέντρα, 2.38 χρόνος. Τέταρτος Πανδράκης Δημήτρης, 2.41-42, Bike Center. Πέμπτος Αμολαδάς Αντώνης, 2.53-34. Και έκτος Ακριτίδης Γιώργος, 3.01-48. Συγχαρητήρια σε όλους παιδιά και πάλι. Ευχαριστούμε πολύ παιδιά και του χρόνου. Επόμενη κατηγορία, η κατηγορία των 40 συν. Πάμε στους βετεράνους. Πρώτος κατηγορία, Σακύρης Αθανάσιος. Ούτε 20 δεν είσαι ακόμα, έλα. Δεύτερος, Επεσίδης Ιορδάνης. Από την Προσοτσάνη ο Ιορδάνης, Δράμας. Τρίτος, Πεϊκίδης Γιώργος. Δεν είναι κοντά μας, το ξεχάσαμε. Α, εδώ είναι, ήρθε ο Σταύρος να πάρει την απονομή. Σταύρος. Καραχριστιανίδης Χάρης, ο πέμπτος αθλητής. Και έκτος είναι ο Κούπερης ο Κωνσταντίνος από τη Θεσσαλονίκη, Giant. Ο Σιδηρόπουλος ο Δημήτρης είναι ο τέταρτος αθλητής. Αν υπάρχει κάποιος να έρθει να το παραλάβει στη θέση του, ωραία. Πάνω στο εγώ μπορώ να φέρω το αυτοκίνητο κάτω του Βαλεντίνου τώρα. Να περιμένουμε και την κοπέλα που παρέλαβε για τον κύριο Σιδηρόπουλο. Με την παρουσία του από τη Θεσσαλονίκη. Εκεί πάμε. Δεύτερος, Χαρουμιάδης Ιάκωβος, 3.32-12. Θες να περιμένω να το κάνουμε? Και τρίτος, ο Καρασάβας ο Παναγιώτης. Συγχαρητήρια παιδιά, συγχαρητήρια και πάλι. Μακάρι σαν και εσάς πολλοί να τρέχουν στην ηλικία αυτή.